νομίζω ότι πήραμε ένα μάθημα από τον Τραμπ, ότι θα πρέπει να μην στηρίζουμε όλες μας τις δυνάμεις σε μία αγορά, μάλλον το μεγαλύτερο μέρος, και να έχουμε πάντα ένα plan B, plan C και να συντηρούμε συνεχώς εναλλακτικές. Διότι αν δεν υπήρχε η αγορά της Βραζιλίας για μας, θα αντιμετωπίσαμε πολύ σοβαρό πρόβλημα.